άκρη. Ήταν σκάνδαλο αυτό καθεαυτό. Ήταν σκευωρία. Γιατί εδώ βλέπω πανηγυρίζεται όλοι με μία έννοια. Ή τουλάχιστον οι δύο μεγάλοι, να το πω έτσι. Ο κ. Λοβέρδος πανηγυρίζει για προσωπική δικαίωση. Αλλά εσείς γιατί πανηγυρίζετε και οι δύο? Τώρα αναφέρεστε προφανώς στο θέμα του τρόπου που έκλεισε η υπόθεση στις ΗΠΑ, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε, ένα ζήτημα το οποίο γεννιέται άμεσο και προς εκτίμηση, αν θέλετε, αλλά νομίζω ότι δεν υπάρχουν εκεί πολλές ερμηνείες, είναι ότι μια ολόκληρη επιχειρηματολογία, την οποία ακούγαμε όλο το τελευταίο χρονικό διάστημα, που έλεγε ότι να, αυτό είναι κάτι που έχει ξεκινήσει στην Αμερική και η Αμερική το ξεκίνησε και το FBI και τα στοιχεία που έχει στείλει το FBI και όλη αυτή η συζήτηση, προφανώς αυτό καταλήγει στο πουθενά. Άρα λοιπόν καταραίει, αν θέλετε, μια ακόμα επιχειρηματολογία η οποία κυρίως αναπτυσσόταν από το ΣΥΡΙΖΑ όλο αυτό το τελευταίο χρονικό διάστημα. Αυτό κλείνει. Το δεύτερο ζήτημα ισχύει αυτό το οποίο λέγαμε όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Ότι αν κανείς έχει να εντοπίσει κάτι σαν πρόβλημα σε αυτή την ιστορία, είναι το γνωστό ζήτημα της προκλητής και κατευθυνόμενης συνταγογράφησης. Αυτό δεν αντιμετωπίστηκε στην Ελλάδα. Αυτό θα μου επιτρέψετε να σας πω. Αυτό αντιμετωπίστηκε γιατί υπήρξε ένα από τα βασικά σημεία σειράς παρεμβάσεων που έκαναν οι Υπουργοί Υγείας προκειμένου να περιορίσουν δραστικά την φαρμακευτική δαπάνη. Ναι. Λοιπόν, δεν αντιμετωπίστηκε στην εξατομίκευσή του. Δηλαδή, να πας να αναζητήσεις αυτό το οποίο έχει γίνει εκεί. Αλλά αυτό είναι μια συζήτηση. Πρώτον, εγώ για να είμαι απολύτως ανοιχτός και σαφής, δεν αφορά μόνο την Νοβάρτης. Προκλητή και κατευθυνόμενη συνταγογράφηση δεν έκανε μόνο η Νοβάρτης. Έχουν κάνει διάφορες εταιρείες. Δεύτερον, προφανώς αυτό είναι. Διερευνήθηκε αυτό όμως στην Ελλάδα? Όχι, δεν έχει διερευνηθεί με αυτήν την έννοια του να ανακτήσουμε στο ποσά πίσω. Άρα λοιπόν αυτό όμως δεν έχει διερευνηθεί, επειδή ακούω και μια κριτική από το ΣΥΡΙΖΑ που λέει: μα τι κάνατε εσείς? Είδα μια ανακοίνωση, δεν ξέρω, ή ένα δημοσίευμα, το οποίο έλεγε: μα τι έκανε Λοβέρδος, Γεωργιάδης και Βορύδης για τον ποσά αυτά? Το να λέει, προσθέσουμε. Εδώ το έχουμε. Μάλιστα, εδώ. Να προσθέσουμε ονόματα εδώ. Έτσι. Βαριά εκτεθειμένη, λέει Σαμαράς, Γεωργιάδης, Λοβέρδος. Μάλιστα, βαριά εκτεθειμένη. Ξανθός Πολάκης. Γιατί προφανώς, αν μπούμε σε αυτή τη λογική, τα ποσά αυτά πρέπει να ανακτηθούν. Και προσέξτε, αυτοί οι οποίοι θα ξεκινήσουν μια διαδικασία τέτοιου τύπου συζητήσεως και ανακτήσεως, είναι η Νέα Δημοκρατία τώρα, έτσι. Άρα λοιπόν, τι θέλω να σας πω. Αυτή η συζήτηση ή έπρεπε να πάρει τη σωστή της διάσταση, και η σωστή της διάσταση είναι να εντοπίσει το πρόβλημα της προκλητής συνταγογράφησης και να δει ποιες είναι οι ζημίες, αλλά αυτό ήταν πολλή δουλειά. Κανείς δεν έκανε κάτι σαν την κάνει αυτή τη δουλειά. Μάλιστα. Ειδικά από αυτοί οι οποίοι, αν θέλετε, σηκώσαν ως μεγάλο και μείζον το ζήτημα αυτό. Αντιθέτως, αυτό χρησιμοποιήθηκε για να εξυφανθεί η σκευωρία. Φυσικά δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Στήθηκε η σκευωρία. Από την προηγούμενη κυβέρνηση, από τον Παπαγγελόπουλο, από τον Τσίπρα, από ποιους? Στήθηκε από τον κύριο, από το ΣΥΡΙΖΑ καταρχήν σε επίπεδο πολιτικό, και προφανώς ο άνθρωπος ο οποίος υλοποίησε το σχέδιο αυτό στο κομμάτι που λέγεται Νοβάρτης είναι ο κύριος Παπαγγελόπουλος. Εν γνώση του κύριου Τσίπρα. Εγώ, να είμαι σαφής, είναι τελείως αδύνατον με όλα αυτά τα οποία έχουν βγει. Γιατί προσέξτε, αυτό το modus operandi, αυτός ο τρόπος λειτουργίας δεν αφορούσε μόνο την Νοβάρτης. Η Νοβάρτης ήταν, αν θέλετε, το μεγάλο, γιατί ενέπλεκε πολιτικούς αντιπάλους. Αλλά αφορούσε επιχειρηματίες εχθρικούς στην κυβέρνηση. Αφορούσε εκδότες που θεωρούσαν η τότε κυβέρνηση ήταν εχθρική. Αφορούσε δημοσιογράφους. Το έχουμε δει λοιπόν να ξεδιπλώνεται σε μία σειρά από περιπτώσεις. Είναι αδύνατον, λέτε, να μην ήξερε ο κύριος Τσίπρας? Είναι αδύνατον να μην ήξερε ο κύριος Τσίπρας. Εγώ δηλαδή το ερώτημα το τότε οποίο κάνει. Γιατί δεν τον βάζετε στο κάδρο, αν είναι έτσι? Γιατί προσέξτε. Γιατί ένα ζήτημα. Ακούω τον κύριο Σαμαρά που είναι πρώην πρωθυπουργό. Θα σα πω την άποψή μου λέει σε αυτό. Ο Τσίπρας στο κάδρο. Θα σα πω την άποψή μου σε αυτό. Γιατί για μένα ένα ζήτημα είναι το ζήτημα των πολιτικών ευθυνών. Άρα ναι, το ήξερε και από εκεί και πέρα. Είναι προφανές ότι το άφηνε να εξελίσσεται ή εξελισσόταν μπροστά στα μάτια του ή κιόλας το επικροτούσε. Είναι διαφορετικό το ύψος της δικονομικής απόδειξης προκειμένου να συζητήσουμε για την ποινική ευθύνη. Μπορεί ξεκάθαρα σε ένα σημείο να υπάρχει πολιτική ευθύνη, αλλά το ύψος της δικονομικής απόδειξης και της περιγραφής του αδικήματος για να συζητήσουμε για ποινικές ευθύνες δεν είναι υποχρεωτικά ταυτόσιμο. Δεν καταλείπεται, κατά τη γνώμη μου, αμφιβολία, αλλά μένει να δούμε πράγματα στο πώς εξυφάνθηκε όλο αυτό. Καθώς, κοιτάξτε, όλα αυτά τα οποία βγαίνουν το τελευταίο χρονικό διάστημα είναι προφανές ότι, κατά τη γνώμη μου, χρήζουν περαιτέρω διερευνήσεις. Για να πάμε σε αυτό και στο πρώτο σκέλος, κύριε Ζαχαριάδη. Η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ έκανε όλα όσα έπρεπε προκειμένου να διερευνηθεί η ουσία του σκανδάλου Νοβάρτης, για το οποίο συζητάμε τόση ώρα? Καταρχήν, την ουσία του σκανδάλου Νοβάρτης δεν την διερευνά η κυβέρνηση.
την διερευνά η δικαιοσύνη. Και νομίζω, αν μη τι άλλο, κανείς δεν μπορεί να μας κατηγορήσει ότι δεν κάναμε ό,τι περνούσε από το χέρι μας και ό,τι ήταν επιβεβλημένο θεσμικά για να ψαχτούν τα πάντα και σε όλα τα επίπεδα. Όχι μόνο σε αυτό το πεδίο της υπαρκτής και με βούλα εξοδικαστικού συμβιβασμού Νοβάρτης Αμερικανικού Δημοσίου Διαφθοράς που αφορά και την Ελλάδα, διότι το ποσό το οποίο αναφέρεται στον εξοδικαστικό συμβιβασμό συνολικά είναι 340 εκατομμύρια δολάρια, εκ των οποίων τα 310, δηλαδή πρέπει να καταλάβουμε γιατί μιλάμε, 310 από τα 340 είναι η συμφωνία της Νοβάρτης με το Αμερικανικό Δημόσιο για το τι συνέβη στην Ελλάδα. Mm-hmm. Τι συνέβη στην Ελλάδα, πρέπει να απαντηθεί. Η Νέα Δημοκρατία λέει ότι συνέβη. Το ψάξατε, συνέβη σκευωρία. Πέντε χρόνια κυβερνάτε. Η δικαιοσύνη ψάχνει. Δεν ψάχνει ο ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Η δικαιοσύνη το ψάξε, λοιπόν. Το κομμάτι, κύριε Ζαχαριάδη, το κομμάτι της εμπλοκής πολιτικών προσώπων έχει τελειώσει για εσάς ή ακόμη θεωρείτε ότι η δικαιοσύνη τα ψάχνει αυτά. Πρόσωπα. Για μας προέκυψε το ζήτημα όταν. Μα τι δικαιοσύνη, ο Παγγελόπουλος έδινε εντολές τώρα να μας δουλεύετε, κύριε Ζαχαριάδη. Ποια δικαιοσύνη. Εγώ δεν δουλεύω κανέναν. Μα τι μας λέτε τώρα. Αυτοί, δεν τον ακούσατε στις κασέτες, τι λέει ο άνθρωπος. Θα πάω λέγεται στο κορίτσι μου και ο παπάς από την άλλη. Οι οποίοι μας δουλεύουν αυτοί, οι οποίοι λένε ότι η Νοβάρτης πληρώνει 310 εκατομμύρια στο Αμερικανικό. Όχι, εγώ για μια σκευωρία που έτσι αυτό που λέτε ότι η δικαιοσύνη, αυτό μπορεί άρα να το πει λοιπόν, ο καθένας που λέτε. Άρα λοιπόν, όχι, έτσι γίνεται και έτσι πρέπει να γίνεται. Και δεν μπορεί να γίνεται διαφορετικά. Ναι. Η πολιτική με τα πολιτικά, η δικαστική με τα δικαστικά. Δεν μου απαντήσατε. Η πολιτική όμως, να μην απειλούν τους δικαστές ή να τους στείλουν φυλακή και να βγαίνει μετά ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, κύριε Αναστασοπούλου, και να λέει ότι είναι απλός πολίτης. Ωραία, ας πούμε, ο κύριος Βορύδης που είναι κορυφαίος υπουργός, δεν είναι απλός πολίτης. Εμπλοκή πολιτικών προσώπων, εξακολουθείτε να πιστεύετε ότι υπήρχε σε αυτή την ιστορία. Δεν ερευνούμε και δεν απαντούμε εμείς αυτό το ερώτημα. Απαντούσατε εμείς, μέχρι πρώτη μας όμως, εμείς όταν κληθήκαμε από τα πράγματα λόγω του άρθρου που ίσχυε στο Σύνταγμα για την παραπομπή των πολιτικών προσώπων να συζητήσουμε για ονόματα εμπλεκόμενα στη δικογραφία, επιστρέψαμε τη δικογραφία στη δικαιοσύνη να το ψάξει. Mm-hmm. Και έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη και στην ετοιμιγορία της και ότι θα προχωρήσει τα πράγματα μέχρι το τέλος. Ότι ο λόγος πρέπει να είναι σε εσάς τώρα. Καλημέρα, κύριε Αναστασοπούλου, κύριε Οικονόμη, πώς είστε? Δόξα τω Θεώ. Εμείς είμαι θα καλά και το αυτό. Καλύτερα δηλούμε, τώρα. Προφανώς. Απολύτως δικαιωμένος, αλλά είμαστε στην αρχή. Μα δεν τελειώσαμε. Τώρα θα πρέπει όσοι προκάλεσαν αυτά που προκάλεσαν να δώσουν λόγο στην ελληνική δικαιοσύνη και να τιμωρηθούν. Τι δηλαδή, σε ποιους αναφέρεστε? Αυτή τη στιγμή ερευνάτε μια συμμορία για μια σκευωρία. Επαναλαμβάνω, ερευνάτε μια συμμορία για μια σκευωρία. Και ποιοι είναι συμμορία. Και ερευνάτε η συμμορία από την ποινική προανακριτική της Βουλής, διότι η διεύρυνση του κατηγορητηρίου συμπεριέλαβε και το άρθρο αυτό του ποινικού κώδικα περί συμμορίας και ταυτοχρόνως. Η ανώτατη εισαγγελική λειτουργή του Αρείου Πάγου ερευνούν με ποινική προκαταρτική εξέταση επίσης τους δικαστικούς λειτουργούς, οι οποίοι ενδεχομένως, θα το δείξει η έρευνα, παραβίασαν τον όρκο τους. Ποιοι συγκροτούν αυτή τη συμμορία, κύριε Λοβέρδο? Η έρευνα της Βουλής έχει να κάνει με πρώην υπουργό της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Παπαγγελόπουλο, ο οποίος σε μία αποστροφή του λόγου του είπε ότι τα ήξερε όλα ο κύριος Τσίπρας. Και από εκεί και πέρα ερευνώνται δύο κομμάτια της συμμορίας, ένα εισαγγελικό και ένα δημοσιογραφικό. Αυτά τα δύο ερευνήθηκαν από τη Βουλή. Η Βουλή τώρα διέκοψε η σχετική επιτροπή για να κάνει πόρισμα και μέχρι τα μέσα Ιουλίου, 20 Ιουλίου, θα ψηφίσει και η Ολομέλεια αυτά που θα ψηφίσει. Ναι. Θα ψηφίσω κι εγώ, ας πούμε. Ναι. Ταυτοχρόνως, ερευνάται η ύπαρξη συμμορίας και τα αδικήματα, κακουργήματα και πλημελήματα από τον Άριο Πάγο. Και είμαστε σε εξέλιξη. Τι περιμέναμε? Περιμέναμε και τα πορίσματα της Ηνωτερωμένων Πολιτειών. Βγήκαν τα πορίσματα των Ηνωτερωμένων Πολιτειών. Τι έδειξαν για σας? Τα πορίσματα δεν υπάρχουν για μας. Διαφορετικές αναγνώσεις. Δεν υπάρχει καμία. Υπάρχει μία ανάγνωση και θα προκύψει και μία ανάγνωση και για εσάς και για όλους μας από την επίσημη μετάφραση που θα κάνει το Υπουργείο Εξωτερικών. Μάλιστα. Όπως έκανε σε όλα τα κείμενα της Προανακριτικής Επιτροπής που ήταν στην Αγγλική. Όταν λοιπόν σε λίγες μέρες έρθει και η επίσημη μετάφραση του Υπουργείου Εξωτερικών, θα αποδειχθεί ότι δεν ήταν μόνο αδίστακτη τότε η συμμορία αυτή και οι πολιτικοί της φίλοι που οργάνωσαν αυτό εναντίον μας, αλλά παραμένουν και αμετανόητοι σήμερα. Διότι ακόμα και σήμερα. Ναι, αλλά φιλικά για μιλάτε, δεν μας λέτε. Μας λέτε συμμορίες και αυτή η πολιτική φίλη. Σας είπα ότι ερευνάτε. Εγώ δεν μιλώ αυτή. Είπατε μόνο τον κύριο Παπαγγελόπουλο. Ένας υπουργός, ναι, ο οποίος λέει ότι ο πρωθυπουργός τα ήξερε όλα. Και δεύτερον, τρεις εισαγγελικοί λειτουργοί και τρεις δημοσιογράφοι. Ναι. Αυτή είναι η μέχρι τα τώρα έρευνα της Βουλής και του Αριουπάγου. Τώρα,
Έχουμε, ο κύριος Τσίπρας μπορεί να είχε εμπλοκή με αυτό που λέτε. Έχουμε ένα κείμενο που έρχεται από την Αμερική, από τα όργανα του Ομοσπονδιακού Κράτους και τα επιμέρους κρατικά όργανα, New Jersey, πρωτοδικείο, εισαγγελία, ας πούμε, έγγραφα που μας έρχονται σε όλους τα ίδια, που έχουν μέσα από, απόδοση των όρων που χρησιμοποιούν, τι είναι κυβερνητικός αξιωματούχος. Όλοι αυτοί που αναφέρουν είναι άνθρωποι του συστήματος υγείας, είτε γιατροί είτε υπάλληλοι, το λένε καθαρά. Και έρχεται ένα κόμμα τώρα με βουλευτές του να σας λέει ότι όχι, πρέπει να ήταν και υπουργοί εκεί και οι εφημερίδες τους να γράφουν. Αξιωματούχοι σου. Ναι. Κρατικοί αξιωματούχοι. Προσέξτε, όταν το ίδιο το κείμενο αποδίδει τους όρους και θα έρθει η μετάφραση του Υπουργείου Εξωτερικών και θα γελάσει. Και θα γελάσει. Λέει το κείμενο κυβερνητική αξιωματούχη. Δεν υπάρχει, έχω το κείμενο. Θα δούμε τι λέει το... Ακούστε, ακούστε. Κύριε Ζαχαριάδη, όχι εσείς. Όχι εσείς. Είστε ένας ευπρεπής άνθρωπος. Τελειώστε για να πω κι εγώ. Είστε ένας ευπρεπής άνθρωπος. Αν έλεγε το οτιδήποτε όχι, με αδιευκρίνηση στους όρους... Όχι, λέει όχι, βέβαια, δεν το έχει. Όχι. Τότε... Αλλά έχει... Δεν έχει σαν government. Το... Έχει το ξένοι αξιωματούχοι. Όχι, κύριε Ζαχαριάδη, δεν έχετε δει το κείμενο. Ανθρώπινο είναι. Έχετε δει τη μετάφραση που έχει κάνει η εισαγγελέας. Από τρεις σελίδες μόνο, από τις 118. Εισαγγελέας τι. Και η εισαγγελέας παρέλειψε να σας μεταφράσει και εκείνη την παράγραφο που το ίδιο το κείμενο αποδίδει τους όρους. Η εισαγγελέας του ΣΥΡΙΖΑ. Σας παρακαλώ να τελειώσω και μιλάτε. Όταν λοιπόν αναφέρεται σε αξιωματούχους, λέει το ίδιο το κείμενο, αναφέρεται σε γιατρούς και υπαλλήλους. Σε παρόχους του συστήματος υγείας, δηλαδή γιατρούς του δημόσιου και του ιδιωτικού τομέα και εργαζομένους. Το να θέλετε να επιμείνετε δείχνει ότι το δίπολο συμμορίας και βορεία. Πολιτικά γίνεται, γιατί το πρώτο είναι ποινικό δίπολο, γίνεται αμετανόητη τότε, αμετανόητη και σήμερα. Αδίστακτη τότε, αμετανόητη σήμερα. Κύριε Λοβερδό, άρα εσείς λέτε ότι η κυβέρνηση Τσίπρα μέσω Παπαγγελόπουλου προσπαθούσε να ασκήσει πιέσεις στη δικαιοσύνη προκειμένου πολιτικά πρόσωπα να πάνε στη φυλακή. Προφανώς. Προφανέστατα. Ο στόχος ήταν να διαλυθούν δύο κόμματα της τότε αντιπολίτευσης, το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία. Και με πρωτεύοντα στελέχη τους να είναι σε κατάσταση ομοιρίας μέχρι ότου, όπως έλεγε ο κύριος Παπαγγελόπουλος, να τα βρούνε παρακάτω. Διώξτε τους εσείς τα μανταλάκια τώρα και ας τα βρούνε παρακάτω. Θέλω να διορθώσω σε κάτι το κύριο Ζαχαριάδη που ήθελε να το θυμάται και να μιλήσω. Να κλείνω. Πολύ φιλικά και συναδελφικά. Λέει ότι η δικαιοσύνη, όχι οι κυβερνήσεις, κάνετε λάθος. Οι Αμερικανοί αποδεικνύουν ότι υπήρχε θέμα στην Ελλάδα με προκλητή συνταγογράφηση, αχρίαστη δηλαδή συνταγογράφηση, με συνέδρια κτλ. Λέει η δικαιοσύνη δεν τα ερεύνησε. Ένα λοιπόν. Οι τρεις επίοργοι εισαγγελείς χτυπούσαν πολιτικούς και δεν ερευνούσαν την πηγή του προβλήματος. Και δεύτερον, πέρα από αυτό. Άρα έχει ευθύνη και η δικαιοσύνη. Βεβαίως. Τους επίοργους υπάρχουν και οι επίοργοι του κράτους. Το επίοργος ποιος το κρίνει. Της διοίκησης. Κρίνεται αυτή τη στιγμή. Ποιος το κρίνει. Ερευνάται ποινικά από τον εσείς. Άριο Πάγο και από εσείς. Την Επιτροπή της Βουλής. Βγάζετε πόρισμα και λέτε κάποιον. Διότι εγώ είμαι μηνυτής, κύριε Ζαχαριάδη. Ναι, αλλά δεν είμαι μιλάμε για την ιδιότητα. Είμαι μηνυτής. Δεν μιλάμε για αυτήν την ιδιότητά σας. Είμαι μηνυτής. Ως άτομο, εδώ εκπροσωπείτε το κόμμα σας. Είμαι μηνυτής. Το κόμμα σας λέει αυτό ή αυτό λέει βεβαίως. Μάλιστα. Βεβαίως λέει αυτό και θα, δείτε, και θα δείτε σε λίγες δηλαδή, μέρες. Δηλαδή πριν βγει η απόφαση της δικαιοσύνης για το αν κάποιος είναι επίοργος. Μα δεν κάνει έρευνα και η Βουλή, κύριε Ζαχαριάδη. Ναι, εσείς τι κάνατε εκεί. Επί 9 μήνες κάνετε πλάκα. Ξέρετε ότι είναι... Εσείς βγάζετε πόρισμα. Ξέρετε... Έχουμε βγάλει πόρισμα. Ξέρετε ότι είναι, πόρισμα. Ξέρετε ότι είναι ιονοί δικαστικές αρμοδιότητες της Βουλής αυτές. Το πρέπει, πρέπει να το ξέρετε. Και συμπληρώνω γιατί δεν ξέρετε. Για να απαντήσει. Πού είναι το λάθος σας. Στους εισαγγελείς, εντάξει, σας διευκολύνουν ακόμα και τώρα οι επίοργοι εισαγγελείς. Καταλαβαίνω να αμήνεστε. Δεν μου λέτε. Δεν υπάρχουν οι ελεγκτές της δημόσιας διοίκησης. Δεν είχαν ακούσει αυτοί επί 4,5 χρόνια. Η κυρία Παπασπύρου, επικεφαλής και η βοηθή της. Δεν είναι οι ελεγκτές της δημόσιας διοίκησης αρμόδιοι να δουν μήπως και η Ελλάδα μάλιστα. Πρέπει από την λοιπόν, υγεία, από αυτούς τους τύπους. Απαντήστε το για να πάρουμε, και κανένα φράγκο. Υπουργό, ελάτε. Δεν πρέπει να πάρει αποζημίωση και η Ελλάδα. 4,5 χρόνια είχατε βάλει και τη διοίκηση να ασχολείται μάλιστα. Με εμάς και όχι με το πρόβλημα. Λοιπόν, κοιτάξτε, επειδή βλέπω ότι υπάρχει μία αιμονή και μία πίεση από την πλευρά και της Μίζωνος και της κυβέρνησης αλλά και της Ελλάσσονος αντιπολίτευσης στο συγκεκριμένο θέμα για τον κύριο Τσίπρα, αν ξέρει, αν δεν ξέρει κτλ. Εδώ είμαστε, διευρύνεται το κατηγορητήριο, βάλτε και τον Τσίπρα μέσα για να δούμε εάν ξέρει, εάν δεν ξέρει και ποιος έχει το βάρος να πάει τη χώρα σε μια τέτοιου είδους πολιτική, πολιτική σύγκρουση και τι πολιτικό κλίμα δηλαδή επιθυμεί στο την όνομα αυτού μέρα. Που λέτε θα τα κλείσουμε, όλα τελειώνουμε. Πάμε δεν να κλείσουμε τίποτα. Αλλά εκεί που μας χρωστάγανε. Εκεί που μας χρωστάγανε, μας ζητάνε και το βόδι. Καταλάβατε πριν, τώρα τι συμβαίνει. Πριν από λίγο μήνες βγαίνει η Αμερικανική δικαιοσύνη. Δεν σας χρωστάγανε τίποτα. Σου λέει, όχι.
Δεν είναι παραταξιακό, ούτε κομματικό, ούτε προσωπικό. Στον ελληνικό λαό, εκεί που έγινε σκάνδαλο επί των ημερών τους και βγαίνει το αμερικανικό δημόσιο και κάνει συμφωνία γιατί υπήρχε σκάνδαλο. Το μειονί του ακούσατε, κύριε Ζαχαριάδη. Το πράγμα. Το δεύτερο, ένα λεπτό. Τους ακούσατε τους διαλόγους. Ένα λεπτό. Έχει μια παρεξήγηση για το κόμμα μου. Ένα λεπτό. Κύριε Ζαχαριάδη, όχι μια φρασούλα. Η κυρία Γεννηματά μίλησε για πολιτικές ευθύνες του κυρίου Τσίπρα. Δεν μίλησε για ποινικές ευθύνες του κυρίου Τσίπρα. Άρα μην βάζετε στο στόμα μας πράγματα που δεν έχουμε πει. Λοιπόν. Να το κάνει πλειοψηφία. Άρα λοιπόν, να είστε προσεκτικός. Να το κάνει πλειοψηφία. Το δεύτερον, βλέπω και στο στρατόπεδο της πλειοψηφίας, άλλα με προσοχή μας λέει τώρα ο κύριος Βορύδης, το ίδιο σχεδόν υπονοούσε με τη συνέντευξή του στα νέα ο κύριος Σαμαράς, διαβάζοντας την αγαπημένη μου καθημερινή το Σαββατοκύριακο και τα αυτά που έγραψε ο κύριος Κέρτσος και αυτά που έγραψε η κυρία Μπακογιάννη, βλέπω ότι υπάρχουν δύο διαφορετικές στρατηγικές δηλαδή, αντιμετώπισης των ζητημάτων. Και μία ήπια. Βλέπω μία που λέει ότι, εν πάση περιπτώσει, το πολιτικό σύστημα δεν μπορεί να βρίσκεται σε αυτή τη διαδικασία της πολιτικής σύγκρουσης. Πρέπει να συζητήσουμε τα ζητήματα με έναν τρόπο συγκεκριμένο. Και βλέπω και μία άλλη γραμμή, η οποία λέει ειδικά δικαστήρια. Εμείς σου λέμε, βρείτε τα μέσα στο κόμμα. Το λέει ο κύριος Σαμαράς. Βρείτε τα μέσα στο κόμμα σας. Ούτε ειδικό δικαστήριο λέει. Βρείτε τα μέσα. Υπονοείτε. Ναι. Βρείτε τα μέσα στο κόμμα σας τι θέλετε. Γιατί αναγγέλθηκε για ένας ανασχηματισμός πριν από 15 μέρες. Τώρα τα έχετε βάλει σε βάλει όλα μαζί. Μα αυτό είναι Ζαχαριάδη. Το θέμα. Ότι εδώ και 15 μέρες ο κύριος Σαμαράς φρενάρει τον ανασχηματισμό. Ο Σαμαράς πάλι. Ναι. Πού το ξέρετε αυτό. Εγώ το λέω αυτό. Μπορεί να είναι λάθος. Σας πειράζει σας. Μα λέτε δεν έχετε ακούσει από Σιριζέο να λέει. Είναι ανακριβές. Εντάξει. Τι σας πειράζει σας. Να λέει ψέματα. Δεν είναι ψέμα. Δεν είναι ψέμα. Είναι πολιτική εκτίμηση. Εγώ λέω ότι αναγγέλθηκε από το εξωτερικό ένας ανασχηματισμός. Αυτό δεν έχει γίνει ποτέ. Ναι, αλλά άλλο συζητούσαμε τώρα, αυτό είναι το θέμα. Αυτά είναι τα θέματα. Σας ρωτάμε για το Μειονί και τον Παπά και μας λέτε ένα σχηματισμός. Μα εκεί είναι. Εκεί πού είναι. Εκεί. Ποιος πιέζει για αυτά τα ζητήματα. Γιατί αισθάνεται την ανάγκη, κυρία Μπακογιάννη, επειδή λοιπόν, τα έχει ζήσει τη δεκαετία του 80 και του 90 να γράψει άρθρο. Γιατί το πρωθυπουργικό περιβάλλον έχει άλλη γραμμή από τον κύριο Σαμαρά. Και γιατί ο κύριος Βορύδης έχει απαντάει ακριβώς το ερώτημά σας. Επομένως αυτός χαρακτήρα. Και η γραμμή είναι αυτή που λέει ο Μητσοτάκης. Εγώ το ξέρω μου λέτε ότι αυτά τα οποία γράφονται στην καθημερινή και από τον κύριο Σκέρτσο είναι η γραμμή. Επειδή και αυτά τα οποία λέει ο κύριος Σκέρτσος, αυτά που λέει ο Μητσοτάκης, διάβασε ο κύριος Βορύδης και ο κύριος Σαμαράς τα υπονοεί είναι η παραφωνία. Επειδή πάντα το κύριε Ζαχαριάδη ξεφεύγεται, πριν δώσουμε το λόγο στον κύριο Βορύδη, επειδή του δώσατε την πάσα τώρα, εσάς σας κάλυψαν οι εξηγήσεις του κυρίου Παπά. Δεν άκουσα. Είστε εντάξει με τις εξηγήσεις του κυρίου ναι, Παπά. Ναι, με ανακαλύπτουμε. Και θεωρώ ότι το θέμα είναι λήξαν. Ελάτε, κύριε Βορύδη. Και θεωρώ ότι δεν πρέπει να μπαίνουμε σε περιεχόμενο υποκλοπών, γιατί αυτός είναι ένας βούρκος που θα το βρει όλο το πολιτικό σύστημα μπροστά του. Μάλιστα. Και συμφωνούν και πολλοί δημοκράτες δεξιοί μαζί μου. Ένα τμήμα της Νέας Δημοκρατίας έχει. Όταν, φαντάζομαι το ίδιο ίσχυε και με τον κύριο Πολάκη και τον κύριο Στουρνάρα. Γιατί έχουμε κάποιο. Όχι, λέω. Το ίδιο ίσχυε και γράψει, αυτά είναι αλλιώς να βγεις να πεις μίλησα με το Βορύδη, με το Λοβέρδο. Και συζητήσαμε είσαστε αυτό. Είσαστε αλακάρτ, βλέπω. Όχι, είμαι αλακάρτ. Και είναι τελείως διαφορετικό να παγιδεύεις, να μαγνητοφωνείς. Μα η κυβέρνησή σας τα κάνει αυτά. Όλα αυτά έχω γραφτεί σαν επικυβερνήσεώς σας. Οι παρακρατικοί μηχανισμοί της κυβερνήσεώς σας λειτουργήσαν. Ο κύριος Μειονί, ο οποίος πάτησε και έγραψε. Τότε έγραψε έγραψε αυτά πάντως. Εσείς έχετε κάνει την τροπολογία στην Βουλή. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Το 2015 πέρασαν τροπολογία στη Βουλή. Δεν είναι ότι επιτρέπεται προκειμένου να αποκαλυφθεί η κακούργηση. Το 2015. Σε μια σειρά διατάξεων, επειδή είστε. Πριν κλείσουμε, να σα απαντήσουμε. Μια διαδικασία εξυγχρονισμού. Ο Παπαγγελόπουλος θα απαντήσει. Λοιπόν, ελάτε να δώσουμε το λόγο στον κύριο Βορύδη, παρακαλώ. Δεν πειράζει. Δεν μπορώ να κάνω πολιτική συζήτηση. Και κυρίως δεν γίνεται. Ένα λεπτό, κύριε Βορύδη. Δεν γίνεται πολιτική αντιπαράθεση. Αυτό το οποίο λέει ο κύριος Λοβέρδος, που είναι και έμπειρος νομικός, δεν είναι αληθές και δεν είναι ακριβές, διότι όλες αυτές οι αλλαγές εντάχθηκαν σε ένα πλαίσιο αλλαγής των διατάξεων του ποινικού κώδικα σε μια συγκεκριμένη κατάσταση. Αυτό είναι, υποθέτω, η θέση σας. Μετά ορίμου σκέψεως από ό,τι καταλαβαίνω και διαβουλεύσεων εκεί με τους νομικούς σας που ούτως ή άλλως φαντάζομαι ότι τώρα εργάζονται περί τούτος για την υπεράσπιση των διαφόρων πια εμπλεκομένων σε αυτήν την υπόθεση. Διότι η πρώτη θέση την οποία ακούσαμε από τον κύριο Παπά είναι ότι πρόκειται περί προϊόντος πλαστογραφίας και ότι είναι παραποιημένο και ότι είναι συραφή. Mm-hmm. Αυτά μας είπε καταρχήν. Και επομένως δεν είχε καμία εμπλοκή ο άνθρωπος.
αλλά πήγε σε μια συζήτηση, άλλα είπε και άλλα του απέδωσαν. Και εν συνεχεία είπε ότι αναλαμβάνω την πολιτική ευθύνη. Mm-hmm. Ποια πολιτική ευθύνη να ανέλαβε? Θύμα πλαστογραφίας ήταν ο άνθρωπος. Έτσι δεν είπε? Έτσι, στην πρώτη φάση. Ναι, μετά δεν ήταν θύμα πλαστογραφίας. Άρα εδώ έχετε ένα κορυφαίο στέλεχό σας, το οποίο... Είπε ότι είναι αποσπασματικό. Αυτό είπε σε μένα, όχι σε άλλον, ότι είναι προϊόν σειραφής. Ούτε αποσπασματικό, ούτε τίποτα. Και πριν και μετά. Λοιπόν, ερώτηση. Κύριε Βορύτη, σαν νομικός θεωρείτε ότι μπορούμε να γράφουμε ένα στον άλλον? Έρχομαι έτσι τώρα, πρέπει να γίνουμε. Λεπτάκι. Θέλετε να γίνει χώρα Ρουμανία ή Αφρική? Επαναλαμβάνω. Θεωρείτε δεν σας πλήξει αυτό? Επαναλαμβάνω. Σαν κόμμα, μπορεί και σαν πρόσωπα. Γιατί με διακόπτετε τώρα? Σας διακόπτω. Σας ακούω τόση ώρα, λέτε διάφορα. Μα στελέχη σας μιλάνε μέσα. Διάφορα έξω από την ταμπακέρα. Θεωρείτε ότι πρέπει να γράψει? Η ταμπακέρα είναι ότι είχατε φτιάξει παρακρατικό μηχανισμό για να εξοντώνετε τους αντιπάλους σας. Και επειδή είπατε για τις γραμμές της Νέας Δημοκρατίας, ποιος δεν το λέει? Ούτε ο κύριος δεν ακούτε καλά, μάλλον. Δεν ακούτε καλά. Πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, είχατε φτιάξει λοιπόν παρακρατικό μηχανισμό για να εξοντώνετε τους αντιπάλους σας. Και αντί λοιπόν να απαντάτε επ' αυτού, και αντί να τοποθετηθείτε επ' αυτού, και αντί έστω και τώρα να αποστασιοποιηθείτε, εγκολπώνεστε πλήρως όλες τις πράξεις. Εσείς με ποια γραμμή είσαστε, κύριε Υπουργέ? Δεν διαβάζουν και καλά. Αυτό το οποίο γράφει Μπακογιάννη, κατά τη γνώμη μου, είναι πολύ αυστηρότερο και σκληρότερο εντός εισαγωγικών από αυτό που λέει οποιοςδήποτε άλλος. Ξέρετε τι γράφει, κύριε Μπακογιάννη? Ότι βεβαίως πρέπει να διερευνηθούν όλα αυτά, αλλά δεν πρέπει να διερευνηθούν εμπαθώς, αλλά αντιθέτως πρέπει να αφορά η διερεύνηση το σύνολο του πολιτικού κόσμου, γιατί αφορά θέμα δημοκρατίας και λειτουργίας της δημοκρατίας. Δεν έχουμε άλλο χρόνο. Πολύ αυστηρότερο είναι αυτό από οτιδήποτε άλλο. Διαφημίσεις, ευχαριστώ. Κύριε, καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα. Θέλεις πάντα το καλύτερο και το αναζητάς. Τώρα είναι η στιγμή σου. Κάνε την κορυφαία επιλογή. Απόκτησε τη νέα BMW X1 με όφελος από 2.000 ευρώ και δυνατότητα 12 μήνης χρήσης και επιστροφής χωρίς επιβάρυνση. Νιώσε την υπεροχή. Νιώσε την ασφάλεια με τη νέα BMW X1. Κάθε πρωί, για 2 ώρες, ο λόγος... Πρώτα στα γεγονότα. Πολύ ωραία ξεκινήσαμε. Ναι. Να μας δώσει την κίνηση έξω. Ο διάλογος πάντα ζωντανός. Πώς το λένε αυτό? Ρώμη δεν. Αυτόν. Είναι πόσο μολύνει είναι... ένας ασθενής. Και ο αντίλογος μονίμως στο τραπέζι. Πρέπει να γυμναστούμε για να βγάλουμε αυτά τα θεσπέσια κορμιά. Όσοι έχετε ανάγκη από γυμναστική. Στο αυτό. Γιάννης Τσούνος. Χρήστος Κούτρας. Ατέριαστη. Παιδιά, μάσκες παντού. Εκεί που είπαν ήδη μας. Κάθε πρωί στις 10. Κρατήστε αποστάσεις. Με προσοχή. Στον Sky. Κάθε Τρίτη, ημέρα καθαριότητα στα μάρκετιν. Φθηνότερα, δεν γίνεται. Απορρυπαντικά Τιξάν 70 μεζούρες, σκόνη και υγρό, μόνο 7,50. Καρότσι για τα ψώνια σας, χωρητικότητα 45 λίτρων, μόνο 5,99. Όλα τα μαλακτικά Lenor, 52 και 56 μεζούρες, μόνο 2,99. Και σούπερ τιμή! Υγρά πανάκια καθαρισμού γενικής χρήσης, συσκευασία 50 τεμαχίων, μόνο 78 λεπτά. Κάθε Τρίτη, καθαρίζεται ακόμα πιο οικονομικά με τα μάρκετιν. Μέσα στην κρίση είναι η λύση. Το νερό είναι ζωή. Και όλοι θέλουμε το καλύτερο νερό για αυτούς που αγαπάμε. Η Camelot, ασχολούμενη 40 χρόνια με την ποιότητα του νερού, έχει τη λύση. Σας παρουσιάζουμε το νέο υπερσύγχρονο αμερικάνικο σύστημα Imperial Plus 5ης γενιάς. Για πιο καθαρό, πιο υγιεινό νερό για να πίνετε, να μαγειρεύετε και να πλένετε τα τρόφιμά σας για έναν ολόκληρο χρόνο. Το μυστικό του Imperial είναι ότι είναι κατασκευασμένο με την τελευταία μοναδική τεχνολογία μεμβρανών Ultipor και NI 66 από 0,3 έως 0,1 micron. Και με την πιο ακριβή ποιότητα ενεργού φαρμακευτικού άνθρακα. Το Imperial Plus είναι το φίλτρο νερού που μπορείτε να εμπιστευτείτε για νερό απόλυτης ποιότητας και καθαρότητας. Με τεχνολογία επεξεργασίας που δεν αφαιρεί τα χρήσιμα μεταλλικά άλατα του νερού. Το Imperial κατασκευάζεται στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής εξ ολοκλήρου από ανοξείδωτο χειρουργικό ατσάλι και μας προσφέρει 10.000 λίτρα καθαρού, υγιεινού νερού ή ένα έτος χρήσης, όποιο έρθει πρώτο. Σας παρέχουμε τη συσκευή Imperial Plus αξίας 1.560 ευρώ.
εντελώς δωρεάν. Εσείς πληρώνετε την αξία του φίλτρου του μία φορά το χρόνο με μόνο από 119 ευρώ και θα έχετε ένα χρόνο την ανώτερη ποιότητα καθαρού υγιεινού νερού της αμερικάνικης τεχνολογίας Imperial. Με το Imperial θα απαλλαγείτε από το βάρος της μεταφοράς και με κόστος μόνο ένα λεπτό το λίτρο θα πίνετε καθαρό, φιλτραρισμένο, υγιεινό νερό. Θα μαγειρεύετε, θα πλένετε τα τρόφιμά σας έχοντας συνεχώς καθαρό, τρεχούμενο, φρέσκο, φιλτραρισμένο νερό για όλη την οικογένεια, ακόμη και για τα κατοικίδια σας. Νερό πιο καθαρό. Άλλωστε, όλα τα συστήματα της Camelot έχουν πιστοποιητικά από διεθνείς οργανισμούς και πανεπιστήμια, όπως από το NSF, το Υπουργείο Υγειονομικών Υπηρεσιών της Καλιφόρνιας, το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων και άλλα. Μην χάνετε ούτε λεπτό και κάντε δικό σας το νέο σύστημα Imperial Plus 5ης γενιάς. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210-741-38. Κάντε το καλύτερο δώρο στον εαυτό σας και σε αυτούς που αγαπάτε. Και θα με θυμηθείτε. Imperial Plus. Αυτό το τρέιλερ δεν χρειάστηκε ιδιαίτερο μοντάζ, μουσική και εφέ. Say who. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Άλλη μία, άλλη μία. Παιδιά, παιδιά, αυτοί κάνουν πλάκα, γελάνε. Α, το, το μόνο που χρειάζεται... Δύο ρίτσες σας θέλω! Είναι ο Νίκος Μουτσινάς και η παρέα του. Κατάλαβες! Έλα μία να βγάλεις και μαλάκια! Καλό μεσημεράκι! Είστε η καλύτερη παρέα! Γεια σας! Καθημερινά στις 3 το μεσημέρι στον Sky. Τώρα κάνεις τα πάντα με ευκολία από το My Cosmote App. Ελέγχεις τα σταθερά και κινητά της οικογένειάς σου. Αγοράζεις πακέτα και πληρώνεις οποιονδήποτε λογαριασμό. Νέος ανεμιστήρας Μόρις με σύστημα 2-σε-1. Ο μοναδικός με ιονιστή για καθαρή και ευχάριστη ατμόσφαιρα. Με τηλεχειρισμό και αθόρυβη λειτουργία. Γιατί είναι Μόρις και σου πάει. Τώρα τα σταθερά πακέτα ηλεκτρικής ενέργειας Genius με νέες χαμηλότερες τιμές. Γίνε και εσύ Genius από 19 ευρώ το μήνα. Κάλεσε στο 18311 ή επισκέψου ένα κατάστημα Κοσμοτέ ή Γερμανός. Προτέρια. Έτσι δείχνουμε το δρόμο προς το μέλλον της ενέργειας. Σε ενδιαφέρουν σπουδές φυσικής αγωγής και αθλητισμού με αναγνώριση από το ΑΣΕΠ. Κολέγιο ΙΝΤΕΦ. Απόκτησε κρατικό γαλλικό πτυχίο ΣΤΑΠΣ προπονητικής με τη σφραγίδα του Πανεπιστημίου της Σορβόνης. Φίτηση στα ελληνικά. Κολέγιο ΙΝΤΕΦ. Το γαλλικό κολέγιο της Ελλάδας.